Το προηγούμενο διάστημα στον Εύρο εκτελήχθηκε μια καλωστημένη προβοκάτσια από την Τουρκία και μια προσπάθεια διασυρμού της χώρας μας, τόσο από εξωτερικούς όσο και από εσωτερικούς παράγοντες. Για όσους παρακολουθούσαν εντατικά τι γινόταν, θα παρατήρησαν εξ αρχής τα κενά που υπήρξαν στην υπόθεση, εάν δεν εμποδίζει την κρίση τους κάποια ιδεολογική παροπίδα. Οι υπόλοιποι, μάλλον θα έχουν αρκεστεί στις κραυγές που λένε ότι η Ελλάδα βασανίζει πρόσφυγες. Επειδή όμως υπάρχουν θέματα στην πολιτική ζωή αυτού του τόπου που δεν προσφέρονται για την παράθεση, καθώς μπορεί να υπονομεύσουν την ασφάλεια και την κυριαρχία μας, είναι καλό να πούμε ορισμένες αλήθειες. Το μεταναστευτικό είναι ένα πρόβλημα που αφορά τόσο την χώρα μας όσο και την Ευρώπη. Από την αρχή του έτους επιχείρησαν να περάσουν τα σύνορά μας 150.000 άνθρωποι, 40.000 μόνο τον Αύγουστο. Για την δε Τουρκία, όλο αυτό αποτελεί ένα εργαλείο για την εφαρμογή των δικών της διεκδικήσεων εις βάρος μας. Φυσικά, η εργαλειοποίηση αυτή δεν αναιρεί το όποιο δράμα των μεταναστών. Στις 20 Ιουλίου, η μη κυβερνητική οργάνωση Human Rights 360 ενημερώνει με email την ασφάλεια Ορεστιάδας για την ύπαρξη 48 ατόμων στην νησίδα του Εύρου. Αμέσως σηκώνεται ντρόουν της Ελλάς για να ελέγξει τους εν λόγω ισχυρισμούς, ωστόσο δεν εντόπισε άτομα. Λίγες μέρες αργότερα, μέσα από το Twitter, γίνεται γνωστό ότι 2 ΜΚΟ κατέθεσαν μήνυση κατά της χώρας μας για επαναπροώθηση 50 Σύριων προσφύγων και άρνηση διάσωσής τους. Στις 6 Αυγούστου, μια τρίτη οργάνωση, η Alarm Phone, με tweet ενημέρωσε πως υπάρχουν 40 άνθρωποι αυτή τη φορά, μεταξύ των οποίων 8 παιδιά, εγκλωβισμένοι για 2 εβδομάδες στα σύνορα Ελλάδας-Τουρκίας. Για την ιστορία, σε βάρος της συγκεκριμένης ΜΚΟ εκκρεμούν κατηγορίες για κατασκοπία και οργανωμένο κύκλωμα διευκόλυνσης παράνομης εισόδου αλλοδαπών στη χώρα μας. Δίνονται επίσης συντεταγμένες για το πού βρίσκονται οι μετανάστες, καθώς η ΜΚΟ βρισκόταν σε επαφή με μία εξ αυτών. Το πώς, μετά από 2 εβδομάδες εγκλωβισμού σε νησίδα, όπως ισχυρίζονταν, είχαν μπαταρία στο κινητό, δεν προβλημάτισε και δεν έβαλε στις υποψίες κανέναν. Βέβαια, υπήρξαν και κάποιοι με δαιμόνιο μυαλό που έδωσαν μια εξήγηση για το πώς θα μπορούσε να έχει επιτευχθεί αυτό, αλλά η αλήθεια ήταν εντελώς διαφορετική. Παράλληλα, Έλληνας δημοσιογράφος που δουλεύει για τη γερμανική Spiegel, χωρίς τεκμηριωμένα στοιχεία, αναφέρει ότι ένα κοριτσάκι 5 ετών είναι νεκρό από δάγκωμα σκορπιού. Το άταφο κορμί του η μητέρα του το συντηρούσε στο νερό, ώστε να μπορέσει να το θάψει όταν πια του σώσουν. Ιστορίες που, αν δεν ξέρεις ότι είναι κατασκεύασμα κάποιου, σίγουρα συγκινούν και νευριάζουν το μέσο άνθρωπο. Η Ελλάδα ανακοινώνει ότι μετά από έρευνα στα ελληνικά εδάφη δεν εντοπίστηκαν μετανάστες, ενώ γνωστοποιεί ότι οι συντεταγμένες δεν ανήκουν σε ελληνικό έδαφος και ως εκ τούτου δεν μπορούν να επιχειρήσουν. Και εδώ αρχίζει ένα κρεσέντο παραπληροφόρησης υπό το μανδύα του ανθρωπισμού. Χρήστες των social media, αλλά ακόμα και βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου, διαβάζοντας χάρτες από την Google Maps, επιμένουν ότι η νησίδα είναι ελληνική και κατηγορούν ευθέως την Ελλάδα ότι δεν σώζει τους μετανάστες, αλλά και ότι εκχωρεί ελληνικό έδαφος. Μερικοί το πάνε ακόμα παραπέρα και ζητούν, ακόμα και αν δεν είναι ελληνική επικράτεια, αλλά τουρκική, να επέμβουμε σε ξένο έδαφος. Πεθαίνει ένα 5χρονο παιδί, πρέπει να παρέμβει όπου μπορεί για να υπάρξει λύση. Να πει, να περάσει τα σύνορα και να παρέμβει. Αυτή είναι η άποψη. Και όχι απλά ξένο έδαφος, σε τουρκικό. Οι δε ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ, αντί να πιστέψουν τις ελληνικές αρχές, πήγαν το θέμα στο Ευρωκοινοβούλιο, δυσφημώντας τη χώρα μας. Φτάνουμε λοιπόν ανήμερα τον 15 Αύγουστο. Οι ελληνικές αρχές λαμβάνουν νέες συντεταγμένες από τους μετανάστες και μετά από εκτεταμένες έρευνες τους εντοπίζουν 4 χιλιόμετρα μακριά από το στίγμα της αμφιλεγόμενης νησίδας που βρισκόταν εκτός των ορίων της χώρας μας. Εκεί έφτασαν με μια φουσκωτή βάρκα που κάποιος τους έδωσε. Όλα αυτά, στο μυαλό ενός αριστερού, είναι απλά τυχαία γεγονότα που βγάζουν νόημα. Η ομάδα των παράνομων μεταναστών που διασώθηκε από την Ελλάδα αποτελούνταν από 22 άνδρες, 9 γυναίκες και 7 παιδιά, ενώ μία από τις γυναίκες ήταν έγκυος. Όπως προέκυψε από τις καταθέσεις τους, η τουρκική στρατοχωροφυλακή, ακόμα και με τη χρήση βίας, τους οδήγησε στα σύνορα με την Ελλάδα και τους πίεζε να περάσουν στο ελληνικό έδαφος, ενώ φρόντιζε για την φόρτιση των κινητών τους και για όλα όσα χρειάζονταν. Ακόμα, το όνομα του μικρού κοριτσιού που έλεγαν ότι πέθανε δεν υπάρχει πουθενά καταγεγραμμένο, ούτε πριν από τη δήλωση θανάτου, αλλά ούτε και μετά. Οι δε γονείς αρνούνται να πούν το οτιδήποτε, ενώ δεν επιθυμούν να γίνει εκταφή του παιδιού τους. Γιατί άραγε? Ο δημοσιογράφος πάντως που μετέδωσε για πρώτη φορά την είδηση συνιστά υπομονή, αλλά έως και σήμερα, σχεδόν ένα μήνα μετά, δεν έχει αναφέρει τίποτα για το περιστατικό. Φαίνεται πάντως ότι δεν ήταν η μόνη ανακρίβεια που είπε ο συγκεκριμένος.
Ο Μηταράκης ανακοινώνει ότι θα στραφεί στη δικαιοσύνη, καθώς υπάρχουν σημαντικά κενά στην υπόθεση και ζητά τη διερεύνηση τυχόν αξιόπινων πράξεων από οποιοδήποτε πρόσωπο έχει εμπλοκή στην υπόθεση. Αυτό σημαίνει ότι θα εξεταζόταν και ο ρόλος των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Και έτσι λοιπόν, λίγες μόνο μέρες αργότερα, έρχεται η ανασκευή από την Human Rights 360, την οργάνωση που ανέδειξε πρώτη το θέμα με την Ισίδα. Στην ανακοίνωσή της αναφέρει ότι λανθασμένα υποστήριξε πως η Ισίδα ήταν ελληνική και πως σε καμία περίπτωση δεν ήθελε να δημιουργήσει συνοριακό ζήτημα με την Τουρκία, καθώς επίσης και ότι ο δημοσιογράφος που ισχυριζόταν ότι δούλευε ως μεταφραστής για αυτούς στη δομή μεταναστών δεν είχε καμία σχέση μαζί τους. Όλα αυτά μας κάνουν να υποθέτουμε πως όσα παρακολουθούσαμε ήταν ένα οργανωμένο και κατασκευασμένο σενάριο. Μια παγίδα ίσως. Φυσικά, πολλοί έμαθαν για το δίθεν σκληρό και δολοφονικό, όπως χαρακτήριζαν, πρόσωπο της Ελλάδας. Λίγοι όμως θα μάθουν ότι ΜΚΟ και κόμματα της αντιπολίτευσης έθεταν σε κίνδυνο την ασφάλεια της χώρας μας, γιατί απλά πίστεψαν τους ισχυρισμούς μιας οργάνωσης ή το tweet ενός account. Πρέπει όμως να καταλάβουμε ότι η εξωτερική πολιτική δεν είναι δυνατόν να ασκηθεί έτσι. Έστω ότι είχαμε μια κυβέρνηση που δρούσε με τόση άγνοια όσοι αυτοί που επέδειξαν τόσο καιρό όλοι αυτοί που ζήταγαν να επέμβει η Ελλάδα. Τι θα γινόταν? Θα έμπαιναν οι ένοπλες δυνάμεις μας σε τουρκικό έδαφος για διάσωση και για τον Ερντογάν αυτό θα ήταν μια πρώτης τάξης ευκαιρία να επικαλυστεί ακόμα και εισβολή. Η ευκαιρία που έψαχνε. Ένα θερμό επεισόδιο, το οποίο στην καλύτερη περίπτωση για εμάς θα μας έσαινε σε τραπέζι διαπραγμάτευσης. Θα γινόταν στη χειρότερη, χρήζει μεγαλύτερης ανάλυσης. Είναι καιρός λοιπόν να καταλάβουν όλοι ότι με ζητήματα εθνικής ασφάλειας δεν παίζουμε. Με την Ελλάδα δεν παίζουμε. Και είναι καλό, αν δεν πιστεύουν την κυβέρνηση, να πιστεύουν τουλάχιστον εκείνους που έχουν δώσει όρκο να φυλάνε τα σύνορά μας. Σε αυτούς, όλοι εκείνοι που έχιναν κροκοδίλια δάκρυα για τους μετανάστες και την ανάλγητη στάση των αρχών, οφείλουν μια συγγνώμη. Και η συγγνώμη απαιτεί θάρρος.